Οράσεις. Στα 40 μου είχα μια δεύτερη φάρμα τότε. Πολύ όμορφη. Ήμουν ευτυχής ως αγρότης. Είχα παντρευτεί πια και είχα μια καλή σύζυγο. Είχαμε πολλούς μαθητές διαλογισμού που έρχονταν στη φάρμα εκείνον τον καιρό. Ήμουν αρκετά γνωστός ως ένας από τους πρώτους βιολογικούς αγρότες. Υπήρχε μια γυναίκα που ερχόταν να διαλογιστεί και σε κάποια περίσταση διαλογιζόμασταν μαζί με κλειστά μάτια και είχαμε φτάσει στην ακινησία και είδα τις δύο ψυχές μας να σηκώνονται από τα σώματά μας και να ενώνονται ως ένα. Ήταν μια γυναίκα με πολύ διαβιές βλέμμα και όταν την κοίταζα έβλεπα κατευθείαν μέσα στο απέραντο υπερπέραν. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχουν δύο ειδών όρασης. Υπάρχουν τα μάτια της σάρκας και υπάρχει αυτό που ονομάζεται ενόραση, η όραση με τα μάτια της καρδιάς. Η όραση της σάρκας έχει πάντα περιορισμούς, έχει ένα όριο. Η σάρκα βλέπει σάρκα. Μα όλοι έχουμε σε κάποιο βαθμό μια αίσθηση απερίγραπτης ομορφιάς ή απερίγραπτης ειρήνης. Κάτι τέτοιο. Τι είδα? Είδα το απερίγραπτο. Ακριβώς εκεί. Το άπειρο απερίγραπτο. Αλλά είναι το πιο αληθινό πράγμα όταν το δεις. Και αυτό που με έριξε στην κατάθλιψη ήταν που ήμουν ακόμη ένας νέος, θερμόαιμος άντρας και ζούσα ακόμα στο φυσικό μου σώμα και το ανθρώπινο συναίσθημα. Πώς να συμβιβάσεις αυτά τα δύο? Υπήρχε αυτή η πνευματική ένωση, ο μυστικός γάμος, εν αντιθέσει με δύο ανθρώπους που ζούσαν χωριστά. Και οι δύο με τους γάμους τους, τα σπίτια τους, τις δουλειές τους. Πώς να συμφιλιώσεις την ενότητα με τον χωρισμό? Δεν μπορούσα εκείνη την περίοδο. Ήταν πέρα από τις δυνατότητες και την εμπειρία μου. Δεν μπορούσα να γυρίσω στην παλιά ζωή. Φυσικά δεν μπορούσα ούτε να της ξεφύγω. Ήμουν φυλακισμένος σε αυτήν. Γύρισα σπίτι και ήταν η αγαπημένη μου γυναίκα, αλλά ήταν πολύ μικρό αυτό. Δεν μπορούσα. Μου είχε φανερωθεί κάτι. Τέλος πάντων, με έριξε σε μια θύελλα συναισθημάτων και έφυγα. Έπρεπε να ξεφύγω. Άφησα τη φάρμα μου, άφησα το σπίτι μου. Είχα ένα μικρό τροχόσπιτο και περιπλανιόμουν για κάποια χρόνια. Άστεγος, άνεργος, χωρίς αγάπη και μόνος. Και ήταν μια άθλια περίοδος. Την πέρασα όπως μπορούσα. Ο διαλογισμός όμως δίνει μια διέξοδο. Γιατί ο διαλογισμός είναι ένα άνοιγμα. Είναι το να αφεθείς. Εμείς ζούμε έτσι, σαν μια κλειστή παλάμπη, ξεχνώντας τον ένα. Προσπαθώντας να κρατηθούμε. Κρατιόμαστε στην προσωπική μας ζωή και έτσι φυλακιζόμαστε στο εγώ μας, που είναι η αίσθηση του διαχωρισμού. Ο διαλογισμός ξεκινά πολύ απαλά στην αρχή, οπότε δεν είναι τρομακτικό. Σε βοηθά να κάνεις αυτό το άνοιγμα της παλάμης. Όταν αφεθείς λοιπόν, ανακαλύπτεις ότι δεν είσαι διαχωρισμένος. Είσαι ενωμένος. Βρίσκεσαι σε αυτό που είναι αδιέρετο. Απερίγραπτο, αλλά αδιέρετο. Δεν υπάρχουν δύο. Υπάρχει μόνο το ένα. Μία αγάπη, ένα πρόσωπο.
μοναδικό. Ο Αδάμ στον παράδεισο ήταν ένας. Ένα. Εγώ είμαι. Αυτό μου είχε φανερωθεί σε αυτό το δραματικό επεισόδιο με τη γυναίκα. Το να είναι κανείς ένα. Τότε, ίσως, άρχισε η πραγματική εργασία, γιατί είχα αναγνωρίσει τους δύο πόλους ξεκάθαρα. Τότε ήμουν πολύ μπερδεμένος για να το θέσω τόσο ξεκάθαρα, αλλά σταδιακά αυτό συνειδητοποίησα. Κάποια στιγμή στο τροχόσπιτο πήγα να περάσω το χειμώνα στην Ισπανία. Μόνος, φυσικά. Πέρασα ώρες ολόκληρες απλά διαλογιζόμενος. Δεν έγινε πια μόνο το πρωινό και βραδινό μισάωρο και ο διαλογισμός έγινε σωτηρία. Γιατί όταν σώζεσαι οδηγείσαι έξω από αυτή τη φυλακή και σου φανερώνεται το αληθινό. Σώζεσαι από τον πνιγμό σε αυτόν τον κόσμο, όπως ο Άγιος Πέτρος που περπατούσε στο νερό. Πνιγόταν μέσα στον κόσμο και ήταν ο Ιησούς ελεύθερος δίπλα του. Ο Πέτρος πνιγόταν, έτεινε το χέρι του, είπε «Βοήθησέ με». Ο Ιησούς του είπε «Τι φοβάσαι, γιατί πνίγεσαι, έχε πίστη». Έχε πίστη, αυτή είναι η ουσία. Είχα αυτήν την υπέροχη άσκηση του διαλογισμού. Έτσι, 2 φορές τη μέρα, συστηματικά και για όλο και μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, παραδεινόμουν σε αυτήν την απόλυτη παρουσία και την αγάπη που δεν έχει τέλος. Στην αγάπη που δεν λέει ποτέ όχι. Στην αγνή, ολική αγάπη που είχα δει στα μάτια της. Κι ωστόσο, το σώμα φυσικά είπε όχι. Εκείνη ήταν μία διόπτρα. Το σώμα ήταν διόπτρα, γιατί στην πραγματικότητα δεν είμαστε αυτό. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη ανακάλυψη, ότι ο άνθρωπος δεν περιορίζεται στη σάρκα. Η σάρκα, όπως μας λέει το Ευαγγέλιο, δεν ωφελεί τίποτα. Το οτιδήποτε πεθαίνει, και όλος ο κόσμος που έχει ένα τέλος, δεν είναι αυτό που είμαστε. Ο άνθρωπος είναι αιώνιος. Η πειθαρχία σε κρατάει. Πρέπει να συνεχίσεις να εξασκείσαι. Κατά κάποιο τρόπο δεν είναι δύσκολο. Το έχουν περιγράψει σαν μονοπάτι με κόκκους ζάχαρης. Το ακολουθείς γιατί σε οδηγεί πάντα από το καλό στο καλύτερο, στο ακόμη καλύτερο. Περιγράφεται σαν ζαχαρένιο μονοπάτι που οδηγεί στο ζαχαρένιο βουνό, που είναι φυσικά η Βασιλεία του Θεού. Ένα από τα εμπόδια στο να ξεκινήσουμε το ταξίδι της πνευματικής ζωής είναι πως δεν είμαστε επαρκώς ανικανοποίητοι. Συμβιβαζόμαστε με τις μικρές λιχουδιές και τα στολιδάκια που μας προσφέρει η ζωή, με την αγκαλιά από ένα λούτρινο αρκουδάκι. Για κάποιους ανθρώπους δεν αρκεί αυτό. Θέλεις περισσότερα, θέλεις το αληθινό. Και υποθέτω ήμουν από αυτούς τους ανθρώπους. Πιστεύω πως έχω ευλογηθεί. Το Ευαγγέλιο μας λέει πως σωζόμαστε από τη χάρη. Τι είναι η χάρη? Έρχεται αόρατη, άγνωστη. Είναι σαν την ανάμνηση. Από πού προέρχεται η ανάμνηση? Απλά έρχεται.